Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Σας καλωσορίζω στην εκπομπή Direct. Είμαι η Ράνια Μωραΐτη, βαδίζοντας προς τις εκλογικές μάχες που ακολουθούν τα επόμενα 24 ώρα, τόσο σε ό,τι αφορά τις δημοτικές εκλογές, περιφερειακές, αλλά και τις ευρωεκλογές. Είμαστε εδώ για να σας ενημερώσουμε, να σας παρουσιάσουμε υποψήφιους από το Δήμο Ηρακλείου απόψε. Καλωσορίζω λοιπόν στο στούντιο την κυρία Αλεξάνδρα Σπυριδάκη, υποψήφια δημοτική σύμβουλο με την παράταξη Ηράκλειο 375 και επικεφαλή στο Γιάννη Κουράκη. Καλησπέρα σας, ευχαριστώ πάρα πολύ. Επίσης κοντά μας η κυρία Μαρία Λιρώνη Ζερβάκη, υποψήφια δημοτική σύμβουλος με την δημοτική παράταξη Ενεργοί Πολίτες και επικεφαλής τον Ηλία Λιγερό. Καλώς ήρθατε. Καλησπέρα και από μένα, ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Και τον κύριο της παρέας μας, τον κύριο Στέλιο Καλετζάκη, υποψήφιος δημοτικός σύμβουλος με την παράταξη Ηράκλειον Αξίζει και επικεφαλής την κυρία Ευαγγελία Σχοιναράκη. Καλησπέρα σας, κυρία Μωραΐτη. Θέλω να σας καλωσορίσω. Έχω την αίσθηση ότι βαδίζοντας προς τις εκλογές έχετε και ίδιοι συνειδητοποιήσει τι θέλει ο κόσμος από εσάς για να σας εμπιστευτεί σε ό,τι αφορά την ψήφο του, κυρία Σπυριδάκη. Και τι είναι αυτό που ζητάει. Νομίζω ότι ο κόσμος αυτό που ζητάει σε αυτές τις εκλογές είναι μια ειλικρινή διάθεση και ένα είδος ανανέωσης, να δώσει βήμα σε νέους ανθρώπους, να τους δώσει τη δυνατότητα να μπουν μέσα στο καινούριο Δημοτικό Συμβούλιο, να προσφέρουν με την επαγγελματική τους εμπειρία και την κοινωνική τους εμπειρία, να δώσουν τις καινοτόμες τους ιδέες και πάνω απ' όλα να βελτιωθεί η καθημερινότητά τους, η οποία όσο πηγαίνουν τα χρόνια νομίζω ότι δυσκολεύει και δεν υφίσταται η ποιότητα ζωής την οποία ευελπιστούσε να έχει. Κυρία Λιρώνη Ζερβάκη. Συμφωνώ βεβαίως. Ο κόσμος αναζητά ένα νέο Δήμο. Μέσα σε αυτούς και εγώ αναζητάω ένα καλύτερο αύριο για μένα, για την πόλη μου, για το Ηράκλειο, για τις ευρύτερες περιοχές του Ηρακλείου, για τα παιδιά μας αύριο. Ένα νέο Δήμο με ένα, γιατί όχι, καλύτερο, μια καλύτερη ομάδα, όπου αυτό θα πρέπει ο άνθρωπος, ο κάθε πολίτης, να το αποφασίσει με σύνεση και με ενεργοποίηση. Θα πρέπει να σηκωθούμε όλοι από τον καναμπέ και να δούμε ότι τελικά η ψήφος έχει ένα συγκεκριμένο στόχο. Το δικαίωμά μας να ψηφίσουμε δεν είναι, όπως πολύ εύκολα μπορεί να μας πει και κυρία Σπυριδάκη, δεν είναι ένα απλό πράγμα. Είναι δικαίωμα, κοινωνικό δικαίωμα και πρέπει να γνωρίζουμε τα δικαιώματά μας. Για ένα καλύτερο Δήμο που σημαίνει για ένα νέο Δήμο. Νέα πρόσωπα, να αλλάξει φυσιογνωμία. Εγώ αυτό επιθυμώ και αυτό ήταν και ο λόγος. Κύριε Καλετζάκη. Κατά τη γνώμη μου, αυτό που αναζητά ο Δημότης, κυρία Μωραΐτη, είναι η κατάθεση μιας πρότασης υλοποιήσιμης. Είναι προεκλογική περίοδος και προφανώς όλοι οι υποψήφοι προσπαθούν να καταθέσουν τις καλύτερες σκέψεις. Μερικές φορές όμως, ή σχεδόν πάντα, μετά τις εκλογές βλέπουμε ότι αυτά είναι μόνο σκέψεις. Ο συνδυασμός Ηράκλειον Αξίζει της κυρίας Σχοιναράκη, όπως και όλοι οι κυρίες και οι κύριοι που συμμετέχουν στο ψηφοδέλτιό μας, έχουν το γνώθις αυτό, το βάρος της ευθύνης, της συμμετοχής στα κοινά. Επομένως, βάσει αυτού του σκεπτικού, και εγώ προσωπικά επέλεξα το συγκεκριμένο συνδυασμό. Γιατί η εμπειρία της Βαγγελιώσης Σχοιναράκης στη θητεία της ως νομάρχης Ηρακλείου απέδειξε το εξής, ότι συνθετική σκέψη, άλλωστε είχε το 65% και παρόλα αυτά το 95% των αποφάσεων του Νομαρχιακού Συμβουλίου ήταν ομόφωνες, είχε αυτό που λέμε το βάρος της ευθύνης και την υλοποίηση πραγμάτων. Θα μπορούσα να αναφερθώ, απλά δεν θα ήθελα προς τη μην να αναφερθούμε και θα ήθελα στην πορεία να μου δώσετε. Κοιτάξτε τώρα τι θα κάνουμε για να πρωτοτυπήσουμε. Μου αρέσει αυτό το πάνελ έτσι όπως έχει συσταθεί, διότι αν μου έλεγε κάποιος, αν μας έλεγε κάποιος πριν από 15 χρόνια ότι θα βρισκόσουν σε ένα πάνελ εν ώψη δημοτικών εκλογών και το πάνελ τριών ατόμων θα αποτελούνταν από δύο γυναίκες και έναν άντρα, θα σου έλεγε κάποιος ότι ίσως να φαντάζει πολύ μακρινό. Τελικά δεν ήταν μακρινό. Και θέλω να ρωτήσω τον κύριο Καλετζάκη και όχι εσάς που είστε κυρίες, γιατί ο κύριος Καλετζάκης βρίσκεται εδώ, αλλά εκπροσωπεί το συνδυασμό που ηγείται γυναίκα. Πόσο σημαντικό είναι άνδρες γυναίκες να συμμετέχουν στα κοινά, νέοι και παλαιότεροι, έμπειροι και με ορμή άνθρωποι που θέλουν να ασχοληθούν με το Δήμο Ηρακλείου και την επίλυση προβλημάτων, κύριε Καλετζάκη. Κύριε Μωραΐτη, κατά τη γνώμη μου, είναι λάθος να διαχωρίζεις το γυναικείο από το ανδρικό φύλο. Ίσως αυτό είναι ένα κατάλοιπο του παρελθόντος που πρέπει να το διορθώσουμε. Ήδη φαίνεται ότι διορθώνεται. Αποτελείται γύρω στο 55% του πλανήτη μας, άλλωστε, έτσι.
Θα ήταν κρίμα, άσχημο, το υπόλοιπο 45% να καταθέτει απόψεις, να διαχειρίζεται πράγματα χωρίς εσείς να συμμετέχετε άμεσα. Χαίρομαι πάρα πολύ που τα κορίτσια και η κυρία Σπυριδάκη και η κυρία Λιρώνη παρευρίσκονται και θα έχουμε την ευκαιρία να τις ακούσουμε και να με ακούσετε. Παρεμπιπτόντως, θα ήθελα να πω και κάτι άλλο. Στο συνδυασμό της Βαγγελίας Σκηναράκη, περίπου τα 2/5 είναι πέρα από το όριο του νόμου, είναι γυναίκες. Έχουμε γύρω στις 35 γυναίκες, δεν θυμάμαι ακριβώς το νούμερο. Επομένως, αυτό είναι μια απόδειξη ότι όντως χρειάζεται, όντως συμμετέχετε. Σας ευχαριστούμε γι' αυτό. Για να μας κάνετε άλλωστε και λίγο πιο όμορφη την αυτοδιοικητική μας πορεία. Λοιπόν, κυρία Σπυριδάκη, πολλά τα προβλήματα σε μια πόλη η οποία μετρά χιλιάδες κατοίκους, ένας από τους μεγαλύτερους δήμους της χώρας. Είπε και ο κύριος Σπυριδάκης λίγο νωρίτερα, ο κύριος Καλαϊτζάκης, ότι το ζητούμενο είναι τι μπορεί να υλοποιηθεί μέσα από τα προγράμματα. Αν σας ζητούσε κάποιος να βάλετε προτεραιότητες στα προβλήματα του Ηρακλείου, στα κομμάτια που πρέπει άμεσα να εξετάσει η όποια δημοτική αρχή προκύψει μετά τις εκλογές, ποια θα ήταν αυτά? Νομίζω, αναφέρθηκα και πριν, και για μας είναι βασική προτεραιότητα, εξού και το 7 στο δικό μας συνδυασμό, στη δική μας παράταξη, συμβολίζει 7 στρατηγικές προτεραιότητες, με δεδομένο ότι εάν μας επιλέξουν οι πολίτες του Ηρακλείου, θα τις βάλουμε σε άμεση προτεραιότητα την αμέσως επόμενη μέρα που θα εκλεγούμε στο Δήμο σαν Δημοτική Αρχή. Καταρχήν, όπως είπαμε, η καθημερινότητα, η αναβάθμιση της ποιότητας ζωής. Θέλουμε οι πολίτες του Ηρακλείου να ζουν στο Ηράκλειο από επιλογή και όχι από ανάγκη. Να τους αρέσει, να νοιάζονται για το Ηράκλειο και το Ηράκλειο να νοιάζεται για αυτούς μέσω της δημοτικής, της δημοτικής του αρχής. Σωστά. Επομένως, λοιπόν, ποιότητα ζωής, αναβάθμιση. Επίσης, ό,τι έχει να κάνει με την πολιτιστική ανανέωση, την κοινωνική συνοχή. Είναι δεδομένο και είναι απαραίτητο, το καλούν οι καιροί, αυτό το brain drain που υφίσταται η χώρα μας αυτή τη στιγμή πανελληνίως, εδώ να προσπαθήσουμε να το μειώσουμε. Ναι, γιατί είναι brain drain. Από την άλλη μεριά όμως, αυτοί οι άνθρωποι δεν φεύγουν συνολικότερα μόνο από τη χώρα, φεύγουν και από κάποιο δήμο. Όχι, σαφέστατα. Να προσπαθήσουμε να το μειώσουμε, να το ελαχιστοποιήσουμε, αν όχι να το εκλείψουμε αυτό το πράγμα. Δηλαδή, να προσπαθήσουμε να δώσουμε νέες ευκαιρίες, μία νέα μορφή επιχειρηματικότητας, μία γυναική επιχειρηματικότητα, μία νεανική επιχειρηματικότητα, να προσπαθήσουμε να ενισχύσουμε τις μικρομεσαίες μας επιχειρήσεις, μία καθολική και αποτελεσματική διακυβέρνηση του Δήμου. Επίσης, θα μπορούσαμε να έχουμε μία περιβαλλοντική βιωσιμότητα που αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει ή υπάρχει σε πολύ μικρότερο βαθμό. Το βασικό από όλα, νομίζω, είναι να υπάρξει μια χωροταξική αναγέννηση. Θέλουμε μια ισόρροπη ανάπτυξη, γιατί όπως πολύ σωστά αναφέρατε, ο Δήμος του Ηρακλείου δεν είναι ο αυτός καθεαυτός εντός εκτός των τυχών. Σωστά. Είναι και οι γύρωθεν αυτού περιοχές, οπότε θέλουμε μια ισόρροπη ανάπτυξη. Γι' αυτό δημιουργούμε τους τρεις κύκλους ζωής, όπου αυτοί αλληλοσυνδέονται, αλληλοεπηρεάζονται και αλληλομεταβάλλονται. Κυρία Λιρώνη. Σαφώς όλα αυτά είναι προτεραιότητα, η καθαρή πόλη, η προσβασιμότητα, ναι, η αξιοποίηση όλων των πηγών, όλων των πόρων. Ωστόσο όμως, μην ξεχνάμε ότι ο πολίτης, και επαναλαμβάνω μέσα σε αυτούς και εμείς οι πιο νέοι, δεν εκτιμούμε την πόλη μας. Δεν έχουμε πια το ίδιο στένος, την ίδια αγάπη για την πόλη μας. Δεν μας αρέσει η πόλη μας. Γι' αυτό το λόγο και θα πρέπει να δούμε στην κοινωνική πολιτική πώς γίνεται να εισακουστούν οι ανάγκες κάθε ανθρώπου, κάθε μέσου ανθρώπου. Εδώ μιλάμε για κοινωνική πολιτική σχέδιο που όλοι έχουν ως κοινό στόχο. Το θέμα είναι ποιος θα καταφέρει να πάρει τη σκυτάλη. Υφαίνει όλο το παζλ αυτό της ζωής μας ένας μεγάλος αριθμός προβλημάτων. Πρέπει ο μέσος άνθρωπος να μπορέσει να ζήσει μια πιο ποιοτική ζωή. Και πέρα από τη θεωρία, στην πράξη χρειάζεται ένα υλοποιήσιμο σχέδιο, ένα οργανωμένο και συγκροτημένο πλάνο. Στις πρώτες κιόλας μέρες μετά την εκλογή θα πρέπει ο κόσμος να αναμένει κάτι καινούριο, κάτι νέο, που ώρα είναι να έρθει στο προσκήνιο, να, όπως είπα, να μπει στο στίβο και ένας νέος
άνθρωπος, ο κύριος Λιγερός, που εστιάζει στα δυνατά σημεία και που δεν του έχει δοθεί ευκαιρία. Ήρθε η στιγμή να του δοθεί ευκαιρία για να μην ξαναδοκιμάζουμε ξαναδοκιμασμένα μοντέλα, γιατί στη συγκεκριμένη περίπτωση, εντάξει, δεν νομίζω ότι αξίζει να πάρουν ευκαιρίες πάλι στην Δημοτική Αρχή πρόσωπα που ήδη έχουν προσπαθήσει, που ήδη έχουν καταβάλει μια προσπάθεια. Τώρα δεν είναι καιρός. Μετά από τόσα προβλήματα που αντιμετωπίζει η νέα μητέρα, τα παιδιά, τόσα νεογνά, εγκαταλελειμμένα, τόσοι άστεγοι, άνεργοι, νομίζω ότι η εικόνα πρέπει να αλλάξει και η φυσιογνωμία πρέπει να αλλάξει. Αν δεν δοθεί νέα πνοή και αν δεν δοθεί ευκαιρία σε νέους ανθρώπους που θα μπουν στο προσκήνιο για να δράσουν με τον καλύτερο δυνατό τρόπο, δεν θα γνωρίζουμε και τι δυνατότητες αλλαγής έχουμε. Mm-hmm. Αυτή η καθαρή πόλη που όλοι αρκετά χρόνια, αυτός είναι ο στόχος, ένας νέος δήμος, μια νέα πόλη, η οποία θα έχει άλλη διάσταση, άλλη υπόσταση. Θα μπορεί να ζει άνετα ένας άνθρωπος νέος που θέλει να δημιουργήσει, να μην εγκαταλείπει τις προσπάθειες, να μην σκέφτεται ότι εντάξει τώρα, να μην τα ισοπεδώνει όλα. Ναι. Και σε αυτόν τον εγγραμματισμό, τον πολιτικό εγγραμματισμό, εγώ προσωπικά και σαν εκπαιδευτικός αλλά και σαν διοικητική υπάλληλος, έρχομαι σε επαφή με καθημερινά προβλήματα ανθρώπων που νοσούν, ανθρώπων που χρήζουν μιας βοήθειας. Κύριε Καλετζάκη. Λοιπόν, καταρχήν, κυρία Μωραήτη, να δεχτούμε ότι η καθημερινότητα τη βιώνει ο Δημότης μας διαφορετικά, ο καθένας. Άλλη καθημερινότητα βιώνει ο κάτοικος της Αλικαρνασσού, που παρεπιπτόντως νιώθει για άλλη μια φορά πρόσφυγας στον τόπο του, μετά από κάποια χρόνια Καποδίστρια και Καλλικράτη. Και αυτό δεν φταίει κανείς άλλος παρά οι δημοτικές αρχές που προϋπήρξαν. Άλλη καθημερινότητα βιώνουν τα σταφυλοχώρια μας, όπως είναι οι Δαφνές, οι Αυγενικοί, ο Προφήτης Ηλίας και όλη η περιοχή του Τεμένους, όπως και του Γοργολαΐνη. Άλλη καθημερινότητα βιώνει ο άνθρωπος που ζει στη Χρυσοπηγή, στις Πατέλες, στον Πόρο, στο κέντρο του Ηρακλείου. Άλλη καθημερινότητα ζει ο έμπορος, ο καταστηματάρχης του κέντρου, είτε των συνοικιών. Άλλη καθημερινότητα ζουν τα αμαία ή οι άνθρωποι που έχουν στο σπίτι τους κάποια άτομα με κινητικά προβλήματα. Και άλλη εν τέλει καθημερινότητα, όσο καιρό έχει επιλέξει να ζήσει, κάποιος επισκέπτης στον τόπο μας. Επομένως, δεν υπάρχει ένα μαγικό κλειδί το οποίο θα δώσει λύση στην καθημερινότητα. Υπογραμμίζω συνέχεια τη λέξη καθημερινότητα, γιατί προσωπικά με ενοχλεί το να ακούω από είτε δημοτικές παρατάξεις που υπήρξαν αρχές, είτε δημοτικές παρατάξεις που υπήρξαν μέλη Δημοτικού Συμβουλίου του Ηρακλείου, να μιλάμε για καθημερινότητα και λύση, λες και πριν δεν υπήρξαν αυτές οι δημοτικές αρχές, δεν υπήρξαν αυτές οι παρατάξεις οι οποίες ήταν μέσα στο Δημοτικό Συμβούλιο να ορθώσουν το ανάστημά τους και να αντισταθούν, αφού δεν ήταν δημοτική αρχή. Προσωπικά, επειδή έχω θητεύσει σαν αυτοδιοικητικός, ήδη με 9 χρόνια αυτοδιοικητικός στο Δήμο Αρχανών Αστερουσίων και θέλησα να συμμετάσχω στο Δήμο του Ηρακλείου, γιατί βλέπω λίγο πιο έμπειρα πλέον τα πράγματα, ξέρω ότι είναι κενά λόγια αν δεν υπάρξουν συγκεκριμένες δεσμεύσεις. Το ψηφοδέλτιο της Βαγγελίας Σκηναράκη συστήθηκε από ανθρώπους οι οποίοι δεν είναι ούτε από κομματικά επιτελεία, ούτε από παράγοντες, αλλά είναι άνθρωποι που νοιάζονται, όπως φαντάζομαι, νοιάζονται οι περισσότεροι των ψηφοδελτίων. Όμως, με μια διαφορά. Η διαφορά αυτή είναι συγκεκριμένες προτάσεις. Έχω ζήσει και έχω ακούσει παρατάξεις οι οποίες τάζουν στο βωμό της άγρας ψήφων διάφορα προεκλογικά. Και όταν βρισκόμαστε στο διατάφτα σαν δημοτική αρχή, δεν κάνουμε τίποτα. Η Βαγγελία Σκηναράκη, η εμπειρία, το ήθος, το καθαρό πολιτικό μητρώο και ο τρόπος που γνωρίζει να υλοποιεί, κάναμε τρεις δεσμεύσεις συγκεκριμένες. Οι δεσμεύσεις αυτές έχουν όνομα τεπώνυμο και θα εξηγηθώ αμέσως. Όταν ένας δήμαρχος έχει σκέψη του κάποια πράγματα, εάν δεν δεσμευτεί πριν να πει σε συγκεκριμένα πλαίσια ποιοι θα είναι οι αντιδημάρχοι, γιατί είναι σημειολογικό και ουσιαστικό, το να θεωρήσεις από πριν και να καταλάβεις ποιο είναι το πρόβλημα, βάζοντας τη σκέψη σου να σκεφτεί ποιους αντιδημάρχους θα ήθελα την επόμενη μέρα. Επομένως, η δημοτική παράταξη του Ηράκλειου αξίζει. Όσον αφορά τις περιαστικές περιοχές του Ηρακλείου, τη δυναμική που έχουν,
Και όλο αυτό, η επιλογή πολλών νέων ανθρώπων να μείνουν σε αυτά τα χωριά, το λιγότερο που πρέπει να κάνει ένας δήμαρχος είναι αντιδημαρχία, πρωτογενή τομέα και μεταποίησης. Έτσι το ώστε να υπάρχει ένας συγκεκριμένος πολιτικός προϊστάμενος, στελεχωμένος από άτομα, υπαλληλικό προσωπικό, που θα βοηθήσουν αυτόν τον αγρότη που έχει επιλέξει να ζήσει εκεί. Αντιδημαρχία καινοτομίας και τεχνολογίας. Δεν μπορώ να φανταστώ ένα Ηράκλειο που φιλοξενεί στον τόπο μας τα ΤΕΗ, το ΙΤΕ, το Πανεπιστήμιο Κρήτης, και να μην παίρνουμε πληροφορίες από αυτούς, να μην δημιουργούμε οράματα και μελέτες μέσω της γνώσης που θα μας παρέχουν. Και το τρίτο, κατά τη γνώμη μου, πολύ σημαντικό, είναι η αντιδημαρχία εμπορίου ανάπτυξης και διαχείρισης κοινόχρηστων χώρων. Όσοι είναι επιχειρηματίες στον τόπο μας, όσοι είναι έμποροι, όσοι είναι καταστηματάρχες, καταλαβαίνουν την έλλειψη και τη μοναξιά που νιώθουν στα χρόνια που έχουν περάσει. Ο Δήμος, ο ρόλος του δεν πρέπει να είναι διεκπεραιωτής. Θα πρέπει να είναι αρρωγός στην προσπάθεια του επιχειρηματία. Όταν ο επιχειρηματίας δεν νιώσει δίπλα του συγκεκριμένο άνθρωπο, συγκεκριμένο αντιδήμαρχο, ο οποίος θα έχει συγκεκριμένες αρμοδιότητες. Και γι' αυτό σας λέω ότι είναι σημειολογικό και ουσιαστικό η ύπαρξη ενός αντιδημάρχου εμπορίου ανάπτυξης και διαχείρισης κοινόχρηστων χώρων. Μια τελευταία παρένθεση. Γνωρίζουμε όλοι στις γειτονιές μας, γιατί εδώ ζούμε, γνωρίζουμε όλοι και οι συνάδελφοι φαντάζομαι, ότι υπάρχουν κάποιοι χώροι που ανήκουν στο Δήμο, αλλά όμως δεν χρησιμοποιούνται ποτέ. Και χρησιμοποιούνται περιστασιακά σαν πάρκινγκ, περιστασιακά με διάφορους άλλους τρόπους. Mm-hmm. Ποιος σήκωσε ανάστημα για αυτούς τους χώρους, οι οποίοι από τη μία πλευρά λέμε, μα δεν υπάρχει πράσινο στην πόλη μας, και από την άλλη, οι χώροι του Ηρακλείου χρησιμοποιούνται για άλλους λόγους, η ιδιοκτησία του Δήμου Ηρακλείου, η ιδιοκτησία μας. Μάλιστα. Επομένως, σε μένα αυτό με έμπνεε στην κυρία Βαγγελίδη. Λαμβάνω ότι έχετε απαντήσει στην ερώτηση που ακολουθεί, διότι είναι γιατί επιλέξατε το συνδυασμό στον οποίο είστε. Κυρία Σπυρδάκη. Καταρχήν με εμπνέει το όραμα το οποίο ο ίδιος ο Γιάννης Κουράκης προβάλλει μέσα από το πρόγραμμα, το οποίο κατά γενική ομολογία είναι ένα πρόγραμμα πλήρες, καινοτόμο. Έχει δημιουργηθεί και έχει συσταθεί μετά από διαβούλευση. Mm-hmm. Αφού γράστηκε τις σύγχρονες ανάγκες, τις ανάγκες των πολιτών και του Ηρακλείου και εκείνων των δημοτών που είπαμε ότι ζουν στο περιαστικό Ηράκλειο. Επομένως, λοιπόν, αυτό σε συνδυασμό και με το γεγονός του ότι σέβεται τους νέους ανθρώπους, τους επιστήμονες, τους συνεργάτες του, τους δίνει βήμα, τους δίνει πρωτοβουλίες, τους δίνει τη δυνατότητα της συμμετοχής, τους ακούει, θεωρεί τους εαυτούς τους εισάξιομαι εκείνων. Νομίζω ότι όλα αυτά αποτελούν ένα βασικό κίνητρο για μένα, σε συνδυασμό επίσης, να ασχοληθώ και να μπω στα κοινά, σε συνδυασμό και με τη χρονική συγκυρία που γίνονται στις μέρες μας αυτές οι εκλογές. Για μένα, η γενιά εκείνη, η δικιά μας γενιά, των 40 και κάτι, που μπαίνουμε στη διαδικασία να προετοιμάσουμε το μέλλον, το αύριο των παιδιών μας, σε μια ιστορική συγκυρία που συνδυάζεται και με τις ευρωεκλογές και με τις διεθνείς εξελίξεις σε πανευρωπαϊκό και παγκόσμιο mm-hmm. επίπεδο, μου δίνει την αίσθηση της ευθύνης να μην μείνω αμέτωχη από όλο αυτό το σκηνικό και να αναλάβω κι εγώ την ευθύνη μου, τη συμμετοχή και να προσφέρω εκεί που νομίζω ότι μπορώ να χρησιμοποιηθώ προκειμένου να έχω το αντίστοιχο αποτέλεσμα της προσφοράς στο Δήμο. Κύριε Σπυρδάκη, θα κάνω ένα συμπληρωματικό ερώτημα. Γιατί ακούγεται πολύ τον τελευταίο καιρό για τους νέους ανθρώπους, τους 40 και κάτι. Είναι το διαβατήριο το 40 και κάτι ή είναι απλά ένας αριθμός που πρέπει να συνοδεύει ένα πολύ συγκεκριμένο χαρακτήρα και μια πολύ συγκεκριμένη λογική για να υπηρετήσει το Ηράκλειο. Αρκεί και μόνο ένας άνθρωπος να είναι 40 για να του δοθεί ευκαιρία. Όχι, όχι. Όχι. Και βέβαια μπορεί να συμμετέχει και να είναι πολύ πιο μικρός ή πολύ μεγαλύτερος, έτσι. Όμως εκείνη η ηλικία, γιατί αναφέρθηκα σε αυτήν την ηλικία, σηματοδοτεί το πέρασμα της μεγαλύτερης γενιάς, σωστά, της εξουσίας, της παράδοσης της εξουσίας της μεγαλύτερης γενιάς, της απερχόμενης γενιάς, προς την νεότερη γενιά, η οποία είμαστε εμείς, έτσι. Και μην ξεχνάμε ότι το μέλλον είναι εκείνο το οποίο χτίσαμε εχθές. Και εμείς θα πρέπει να δούμε πώς θα συμβάλλουμε στη διαμόρφωση μιας καλύτερης πόλης, στην οποία ζούμε εμείς, τα παιδιά μας και όλοι οι υπόλοιποι συμπολίτες μας. Μάλιστα. Κυρία Λιρώνη.
Γιατί με τους ενεργούς πολίτες. Λοιπόν, αρκεί μισό λεπτό να μιλήσει κάποιος με τον Ηλία Λιγερό για να καταλάβει τα χαρακτηριστικά του γνωρίσματα. Προσωπικά έμεινα έκπληκτη, γιατί αυτή η ακεραιότητα, αυτή η απλοϊκότητα στο λόγο του, η ενσυναίσθηση, πάρα πολύ σημαντικό αγαθό αυτό, να μπορείς να μπαίνεις στη θέση του άλλου, να μπορείς να συναισθάνεσαι σε οποιαδήποτε επικοινωνία του με τον κόσμο είναι παρόν. Θέλω να πω ότι και στην πενταετή του δράση υπήρξαν πάρα πολλά δείγματα γραφής της δικής του και της ομάδας της παράταξης. Έργο πολύ χρήσιμο κατατέθηκε, όχι μόνο για την προσβασιμότητα, την καθαριότητα, για το καλό όλων των πολιτών. Και αυτό που εμένα προσωπικά μου άρεσε ιδιαίτερα ήταν το όνομα της παράταξης. Αυτό το ενεργοί πολίτες εμένα με άγγιξε. Αυτή το ενεργός, αυτή η σύνθετη επιθετική μετοχή, εν και έργο, ετυμολογικά μιλώντας, μπαίνω και εγώ μέσα τώρα στο δικό μου τερτύπη που το γνωρίζω ίσως καλύτερα, σημαίνει ότι εδώ πρόκειται για ενεργεία διεκδίκηση, όχι απλά του να ενεργοποιηθώ, εν και έργο. Άρα μιλάμε για ενεργοποίηση, μιλάμε για πράξη. Και το αποτέλεσμα τώρα αυτού του έργου θα πρέπει να έχει όχι απλά ένα μεγαλύτερο νόημα για ένα καλύτερο αύριο. Θα πρέπει να έχει από μόνο του την αποτελεσματικότητα που θέλει ο πολίτης να δει. Μια αλλαγή. Έχει. Αυτή την αλλαγή αναζητούμε. Λοιπόν, και γιατί τον Στέλιο Καλαϊτζάκη. Γιατί τον Στέλιο Καλαϊτζάκη, γιατί την κυρία Βαγγελιό Σχοιναράκη. Όχι, γιατί τον. Επειδή θεώρησα. Αλλάζετε ότι, το ερώτημα. Ναι, γιατί τον Στέλιο Καλαϊτζάκη. Από το συνδυασμό της Ευαγγελίας Σχοιναράκη. Θα σας απαντήσω. Πριν όμως θα μου επιτρέψετε να κάνω μια παρένθεση. Η κυρία Σπυριδάκη πριν είπε σε σχέση με το συνδυασμό του κυρίου Κουράκη. Λες και δεν υπήρξε ποτέ δήμαρχος ο κύριος Κουράκης. Θα προτιμούσα να μην μπούμε σε αυτή τη διαδικασία, διότι αντιλαμβάνεις ότι είναι στενός ο χρόνος. Αν αυτό θέλετε να πείτε. Τον σέβομαι απόλυτα. Ναι. Θα ήθελα μισό λεπτάκι. 12 χρόνια δήμαρχος ο κύριος Κουράκης, εάν αφαιρέσουμε τα Ολυμπιακά έργα, θεωρώ ότι. Και άκουσα κάποιες εκπομπές πριν κάποιον συνάδελφο στο ψηφοδέλτιο του κυρίου Κουράκη να λέει ότι το 2013 ήταν, το 2014 ήταν έτοιμο το Ηράκλειο να απογειωθεί. Ας πάμε σε κάποιες συνοικίες του Ηρακλείου, ας πάμε σε κάποια χωριά του Δήμου μας, για να ρωτήσουμε τους ανθρώπους πόσο έτοιμοι ένιωθαν να απογειωθούν. Αυτό είναι σε σχέση με την απάντηση που ήθελα να δώσω στην κυρία Σπυριδάκη. Τώρα, γιατί το Στέλιο Καλαϊτζάκη. Με διακρίνει, όσοι με γνωρίζουν, η ηθική, στις επιλογές μου. Βασικό κριτήριο για μένα. Με διακρίνει η αποτελεσματικότητα του χαρακτήρα μου, αν θέλετε, και τις επιλογές που κάνω σε ανθρώπους που είτε υποστηρίζω είτε έχω δίπλα μου. Αυτά τα δύο χαρακτηριστικά θεωρώ και συν ένα τρίτο η εμπειρία μου στην αυτοδιοίκηση και όσα συνέδρια έχω παρακολουθήσει θεωρώ ότι με κάνουν ικανό να έχω την τιμή να συμμετάσχω σε ένα ψηφοδέλτιο. Το ψηφοδέλτιο είναι της κυρίας Σχοιναράκη που αυτά τα κριτήρια πληρούνται. Επομένως, αυτά τα τρία είναι τα κριτήρια, αυτά τα τρία καταθέτω και σε αυτά βάζω την κρίση στο ηρακλειώτικο λαό για να μας ψηφίσει. Λοιπόν, Μωραήτη, εννοείται, σε εσάς θα έρθω. Να καταστήσω βέβαια σαφές ότι ο κύριος Καλαϊτζάκης αναφέρθηκε για την θητεία. Μιλάμε για 5 χρόνια πίσω, δεν μιλάει για τα σύγχρονα προβλήματα, τα καθημερινά. Έτσι, έτσι, ναι. Αυτά που φαντάζομαι ότι υπάρχουν ή δεν υπάρχουν κατά την άποψή σας στην τρέχουσα επικαιρότητα. Προφανώς και υπάρχουν, άλλωστε μπορούμε να κάνουμε μια μεταφορά. Μιλάμε για 5 χρόνια πίσω, κυρία Σπυριδάκη. Δώστε μια απάντηση. Θα δώσω μια γενική σεβόμενη το χρόνο φυσικά. Το αν έχει υπάρξει αποτελεσματικό όσον αφορά τα έργα που έχουν γίνει στο Ηράκλειο, απαντάνε οι ίδιοι οι Ηρακλειώτες σε προηγούμενες εκλογικές μάχες. Έχει υπάρξει αναμφισβήτητα αποτελεσματικός, έχει δώσει δείγματα γραφής, όπως και η κυρία Σχοιναράκη έχει δώσει δείγματα γραφής όσον αφορά το έργο της. Από εκεί και πέρα, το εάν υπήρξε, εάν έδωσε πνοή σε συνοικίες που δεν έζησαν αυτήν την απογείωση, νομίζω ότι είναι κάτι καθαρά υποκειμενικό σε γενικές γραμμές.
γραμμές, ο άνθρωπος αυτός όσα χρόνια υπηρέτησε την τοπική αυτοδιοίκηση ήταν αποτελεσματικός κατά γενική ομολογία. Έτσι. Και αυτό οφείλουμε να το επισημάνουμε για να λέμε τα το Κέσαρος του Κέσαρη. Κυρία Λιρώνη, γιατί τη Μαρία Λιρώνη Ζερβάκη? Λοιπόν, πολύ μιλάμε για την αποτελεσματικότητα. Είναι κάτι το οποίο θέλει χρόνο και εμπειρία για να κατασταλάξει σαν ιδέα. Εμένα προσωπικά με διακρίνει μια δεκτικότητα στη μάθηση. Κάθε μέρα για μένα είναι μια μέρα ξεχωριστή. Μαθαίνω. Είμαι ικανή να μαθαίνω, να ξεμαθαίνω και να ξαναμαθαίνω νέα πράγματα. Έρχομαι πολύ σε επαφή με νέο κόσμο. Τώρα πλέον έρχομαι σε επαφή και με τα καθημερινά προβλήματα του κόσμου, στο πλέον σημαντικότερο αγαθό, την υγεία. Mm-hmm. Βλέπω ότι ο κόσμος νοσεί, δεν έχω το περιθώριο παρά να φωνάξω ότι πρέπει να γίνει μια αλλαγή. Σαφώς και έχει γίνει έργο τα τελευταία χρόνια, λίμωνο κιόλας αν δεν είχε γίνει έργο. Φανταστείτε εμένα σαν εκπαιδευτικό να μπω σε μια τάξη, όπως έχω πει πάρα πολλές φορές, και από τα 10 πράγματα να κάνω τα 3. Δεν νομίζω ότι οι γονείς θα ήταν ικανοποιημένοι με το έργο το δικό μου. Δεν σημαίνει ότι όλοι οι άνθρωποι είναι ανικανοποίητοι, γι' αυτό και δεν υποστηρίζουν κάποια, αν θέλετε, παράταξη. Ωστόσο, έχει χάσει το ενδιαφέρον του ο πολίτης, όπως το είχα χάσει και εγώ. Έχει χάσει την δύναμή του και γι' αυτό το λόγο θα πρέπει και με τη δική μου τη φωνή, σαν νεότερη, ναι, όντως, σαν νεότερη γενιά που προσπαθώ κάτι καλύτερο για το αύριο. Αυτό το αύριο δεν έρχεται από μια μέρα στην άλλη. Σωστά. Και από μια μέρα στην άλλη όμως μπορεί να έρθει νέα πνοή, νέο άρωμα, νέα φυσιογνωμία, νέο όραμα, και το όραμα για μια νέα, καινούρια, σωστή, δημοκρατική, ευνομούμενη πόλη ήταν ανέκαθεν στόχος. Πούντος όμως δεν τον είδαμε να υλοποιείται και να πρέπει. Εντάξει, σαφώς και ακριβώς όπως είπε η κυρία Σπυριδάκη, έγινε έργο. Αλλά άλλο έγινε έργο εξ ολοκλήρου, γιατί ο κόσμος δεν νομίζω ότι. Και είναι πάντα, τόσο. Και πάντα η καθημερινότητα νομίζω ότι ζητάει. Ποτέ δεν θα είναι ένα έργο ολοκληρωμένο αν περάσει μία επόμενη μέρα. Αντιαμορφώνεται. Λοιπόν, για να ολοκληρώσουμε, γιατί την Αλεξάνδρα Σπυριδάκη? Νομίζω η σχέση είναι αμφίδρομη. Με εμπιστεύτηκε και τον εμπιστεύτηκα. Με πίστεψε και τον πίστεψα. Θεωρώ τον εαυτό μου ότι για να μπει σε αυτή τη διαδικασία θα πρέπει να την εμπνέει ο συζήτητής της και εκείνος με τον οποίο τάσεται μαζί. Θεωρώ τον εαυτό μου ένα νέο άνθρωπο, ο οποίος θα πρέπει, κατά την άποψή μου, να συμμετάσχει στο καινούριο σχήμα. Έχω να δώσω πολλά, αρκεί να μου δώσουν την ευκαιρία. Θέλω να συνεισφέρω στην πόλη μου. Θέλω να καλυτερεύσω τα πράγματα στο βαθμό που μπορώ και δύναμαι. Και γιατί νομίζω ότι μία γυναίκα εργαζόμενη, μαχόμενη, που έχει μάθει να δουλεύει, έχει μάθει να στέκεται δίπλα στην οικογένειά της, που αποτελεί και αντλεί και δύναμη δηλαδή, την κινητήριό της δύναμη αποτελεί, νομίζω ότι θα μπορέσω κι εγώ από τη μεριά μου να συμβάλλω στο βαθμό που μπορώ. Κύριε Καλετζάκη, σας ευχαριστώ πολύ που ήσασταν απόψε εδώ. Θα ήθελα απλά μια τελευταία. Κύριε Λιρώνη, σας ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσασταν εδώ. Κυρία Σπυριδάκη, σας ευχαριστώ που ήσασταν εδώ. Καλή επιτυχία και στους τρεις. Ευχαριστούμε πολύ. Δυστυχώς δεν προλαβαίνουμε, κύριε Καλαϊτζάκη. Σας ευχαριστώ θερμά και τους τρεις. Καλύτερη από όλους τους συνδυασμούς. Φίλες και φίλοι, σας ευχαριστώ που μείνατε κοντά μας. Καλό σας βράδυ.